Ευχαριστούμε. Σε τέσσερα πράγματα δηλαδή συνοψίζεται η πολιτική μας για το φορολογικό. Χαμηλότεροι φορολογικοί συντελεστές για να έχουν και κίνητρο οι φορολογούμενοι να πληρώνουν τις υποχρεώσεις τους. Απλούστερο φορολογικό σύστημα για να παρακολουθείτε πιο εύκολα και να μειωθεί η σχέση, η επαφή του έφορου με το φορολογούμενο. Εκτεταμένη χρήση της τεχνολογίας ώστε να γίνονται αυτόματα οι επαληθεύσεις και να μειωθούν οι τρύπες της φοροδιαφυγής και οι αιστείες της διαφθοράς. Και προσέξτε, αυστηρή τιμωρία. Δηλαδή άμεσες και σκληρές ποινές. Όσων επιμένουν να μην πληρώνουν, ώστε να δημιουργηθούν ισχυρά αντικίνητρα στη φοροδιαφυγή. Αυτοί είναι οι άξονες πάνω στους οποίους συζητούμε τη φορολογική μεταρρύθμιση. Και η πρότασή μας μετά από τον απαραίτητο διάλογο που θα υπάρξει θα ολοκληρωθεί τις επόμενες μέρες. Και οι βασικές επιδιώξεις είναι τρεις. Να μειωθεί το βάρος εκείνων που πληρώνουν ήδη, να πληρώνουν και εκείνοι πως τώρα φοροδιαφεύγουν, αυτό που λέμε επέκταση της φορολογικής βάσης, και τρίτον η φορολογία να μην πλήττει την ανταγωνιστικότητα της οικονομίας και να μειωθεί η επιβάρυνση των επιχειρήσεων για να υπάρξουν επενδύσεις και θέσεις εργασίας. Με δύο λόγια, φορολογικό σύστημα σταθερό, απλό, σύγχρονο, δίκαιο, ανταγωνιστικό. Τώρα.